Πεινάς και δεν έχεις να φας, πεινάς και δεν έχεις γυναίκα. Όταν ξαναπεινάσεις, πάρε τηλέφωνο στο 23-770-41-488 στην Άγιος Όρος Delivery και θα σου στείλουμε παστίτσιο. Με 2 ταψιά παστίτσιο, μισό κιλό λάδι δώρο για τον επερχόμενο πόλεμο. Είμαστε ανοιχτά από το πρωί στις 9 μέχρι το βράδυ στις 2. Τώρα και τις Κυριακές! Θα δουλεύουμε κανονικά και κατά τη διάρκεια του πολέμου και της πείνας που θα έρθει. Όμως οι τιμές μας θα είναι 1000% πάνω γιατί τιμάμε τους προγόνους μας και είμαστε μαυραγορείτες. Γι' αυτό προλάβετε! Σπεσιαλιτέ μας το παστίτσιο αλλά προφητεία. Επίσης έχουμε πίτσα παστίτσιο και διάφορα νηστίσιμα. Έχουμε κοκορετζάκι, γουρνόπουλο, κοτόπουλο, γαλοπούλα και του πουλιού το γάλα. Οι ημέρες νηστείας σας προσφέρουμε τη μη νηστίσιμη παραγγελία σας βαφτισμένη από αγιορείτες παππούλιδες είτε σε φωσολάδα είτε σε σαλάτα μαρούλι. Με αποτέλεσμα να μπορέσετε να το φάτε χωρίς να αμαρτήσετε. Έτσι κάνουμε και στο Άγιο Όρος. Γι' αυτό τώρα τηλέφωνο όλοι στο 23-770-41-488 στην Άγιος Όρος Delivery. Την βασιλεία των ουρανών στο catering.